Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Minus Underdog Plus στο Radio Λοκομοτίβα. Κυριακή. Μια Κυριακή πριν τα Χριστούγεννα. Το ωραίο της μέρας σήμερα δεν είναι αυτό. Είναι το ότι είναι το... Είμαι λίγο υφάνταστο. Εγώ χαζώ το χειμερινό ηλιοστάσιο. Δεν ξέρω αν τα λέω καλά. Μεγαλύτερη νύχτα του χρόνου. Summer Solstice, πώς λέγεται. Winter Solstice, ναι. Από τις 5.30 ώρα λέει το ζούμε αυτό στην Ελλάδα. Είναι η μεγαλύτερη νύχτα του χρόνου, η έναρξη του χειμώνα. Τι κάνεις, καιρό έχουμε να έρθουμε. Έχουμε καιρό, συνέβησαν διάφορα έτσι και αργήσαμε να κάνουμε εκπομπή, αλλά είμαστε πάλι εδώ στην αγαπημένη μας Λοκομοτίβα και έχουμε σήμερα... Είχαμε τρεξίματα πολλά. Παίζουν διάφορα στην πόλη. Έγινανε πολλά πραγματάκια, ετοιμάζουμε και εμείς διάφορα. Συνέχεια είμαστε σε έναν δημιουργικό πυρετό. Είναι ωραία η περίοδος. Οπότε αναγκαστικά κάποια πράγματα πήγαν πιο πίσω, αλλά δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς τον χρόνο εμείς τον έχουμε λίγο... Χεσμένο, με συγχωρείτε. Οπότε δεν τον λαμβάνουμε και πολύ υπόψη. Οπότε είμαστε εδώ πάλι Κυριακή και ελπίζουμε και τις επόμενες Κυριακές να είμαστε εδώ παρέα να τα λέμε. Αφού να φανταστείς, να πω στους ανθρώπους δηλαδή ότι ακόμα και το θέμα το σημερινό για την εκπομπή είναι από ένα βιβλίο που τυχαία βρέθηκε στα χέρια μας σε όλα αυτά τα παζάρια που πάμε τον τελευταίο καιρό. Βέβαια να πούμε ότι ο συγκεκριμένος διανοητής είναι ένας από τους αγαπημένους μας και μας έχει απασχολήσει από παλιά και συχνά πυκνά τον συμβουλευόμαστε και τον συζητάμε μεταξύ μας και δεν είναι άλλος από τον Βάλτερ Μπένιαμιν, αυτό το πολύ ωραίο μυαλό, ο σπάνιος αυτός διανοητής, μαρξιστής μεν, αλλά αιρετικός, έτσι. Έτσι. Αρκετά αιρετικός, έτσι ώστε να μας ευνηδιάσει ωραία. Τόσο αιρετικός που έχει γράψει τα καλύτερα δοκίμια για τον Μποντλέρ. Έτσι. Τόσο αιρετικός. Θες να αρχίσουμε λίγο με αυτά τα πολύ ωραία που έπαιζαν εδώ αυτές τις μέρες. Εσύ έχεις ενθουσιαστεί με αυτό της Τετάρτης νομίζω, εδώ στη Λοκομοτίβα που έγινε. Την Τετάρτη 17 τώρα που μας πέρασε. Ναι, ήταν έτσι μια πολύ ξεχωριστή όμορφη νύχτα εδώ στη Λοκομοτίβα. Παρουσίασε ο Αθάνορ, ο εκδοτικός οίκος του πολύ φίλου μας του Γιώργου Καναβού, το βιβλίο «Η λύτρωση μέσω της απουσίας» του Στέφανου Ροζάνη, και ομιλητές ήταν ο Σάββας Μιχαήλ, ο Στέφανος Ροζάνης και ο Γιώργος Καναβός. Φλογεροί ομιλητές και οι τρεις. Μια παρουσίαση που θα ήθελες να κρατήσει αρκετές ώρες, ας πούμε, έτσι. Και επίσης μια ανάγνωση, το οποίο το είπε και ο Ροζάνης, μια ανάγνωση του βιβλίου την οποία δεν την είχε φανταστεί ο ίδιος ο συγγραφέας, εννοώ την ανάγνωση του Σάββα Μιχαήλ, που με το δικό του έτσι φλογερό τρόπο μας άνοιξε άλλους ορίζοντες πάνω στο συγκεκριμένο βιβλίο. Εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση προς το τέλος της ομιλίας, όταν μιλούσε ο ίδιος ο Στέφανος Ροζάνης, που είπε ωραία, εγώ μέχρι εκεί το έφτασα, μέχρι εκεί το είδα, σας προκαλώ να το συνεχίσετε. Έτσι, ναι. Αυτό για την ανάγνωση, απευθυνόμενος στον κύριο Σάβα, είπε πραγματικά
είχα διανοηθεί ποτέ αυτή την ανάγνωση όταν το έγραφα. Οπότε είναι η σειρά σας να πάρετε το έργο και να το πάτε λίγο παρακάτω. Το πάτε αλλού. Και βεβαίως μιλάμε για το «Η λύτρωση μέσω της απουσίας». Έτσι. Ναι. Πολύ μικρό βιβλίο, μικρό το δέμας που λες εσύ. Αλλά πόσο πυκνό. Ναι. Μας έχει, εμένα δηλαδή, και εσένα νομίζω, μας έχει απασχολήσει καιρό η ανάγνωσή του, ας πούμε. Μας έχει παιδέψει πολύ και είναι ένα έτσι ωραίο πέδεμα αυτό. Εγώ προσωπικά το κουβαλάω μαζί μου αρκετό καιρό, γιατί φανταστικό βιβλίο. Όχι μόνο η μία ανάγνωση δεν φτάνει, αλλά θέλει να επιμείνεις και να σκάψεις κάθε πρότασή του, τέλος πάντων, αρκετά. Ωραίο, πολύ δυνατό βιβλίο. Ωραία βραδιά ήταν αυτή. Ναι. Σίγουρα εδώ οι εξαρχιώτες και μη εννοείται από όλη την Αθήνα, από όλη την Ελλάδα, από όλο τον κόσμο, σίγουρα θα έχετε περάσει έξω από το Λαζόν. Είναι σχετικά καινούριο στέκι. Βιβλίο, καφέ, μελέτη, εκεί διάβασμα, αράζουμε. Πάλι μας έκανε όμορφη εντύπωση για την προηγούμενη εβδομάδα. Είχε την Τρίτη συγκεκριμένα, της προηγούμενης εβδομάδας. Η Τρίτη ήταν αφιερωμένη, το λέω καλά τώρα, πώς λέμε όταν γράφουμε γράμματα, στη συγγραφή, στην αποστολή κάποιων γραμμάτων, για μια περίπτωση που εμένα προσωπικά με συγκλώνησε, δηλαδή ήταν τόσο κουφή, αλλά μετά συνειδητοποιείς πόσο χειρότερα δεν θα μπορούσαμε να είμαστε, ας πούμε. Για την περίπτωση του Ντες, που από το δικαστήριο του Τέξας καταδικάστηκε σε 40 χρόνια φυλάκισης για ένα ζιν, ένα φανζίν, 8 δηλαδή χαρτάκια διπλωμένα για κολότσεπη, στο οποίο το περιεχόμενο ήταν αντίφα. Αυτό δηλαδή ήταν το μεμπτό. Αλλά έξαλλε, εγώ ήρθα εδώ και το ανακοίνωσα, ας πούμε, δεν το ήξερα. Αλλά όπως πληροφορήθηκα, πραγματικά δεν το ήξερα αυτό, ότι ο Τραμπ λέει ότι η αντίφα είναι εγκληματική οργάνωση. Μάλιστα. Οπότε στο Τέξας, αναμενόμενο για ένας λόγος παραπάνω, οι λαδάριδες εκεί, έχουν βάλει τον άνθρωπο 40 χρόνια. Απίστευτο. Για ένα ζιν. Και το Λαζόν αφιέρωσε τη βραδιά, ας πούμε, στην αποστολή γραμμάτων. Πες λίγο για τα γράμματα που... Κυρίως για τον ίδιο, δηλαδή ως διαμαρτυρία. Πήγα κι εγώ, είναι η αλήθεια, περισσότερο που, ξέρεις, εμβρόντιτη, πώς να σου το πω, δεν ξέρω να βρω τη λέξη. Δηλαδή, λέω, είναι δυνατόν να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Εγκληματική οργάνωση, 40 χρόνια φυλακή για 2 λόγια. Για 2 λόγια, πραγματικά. Τέλος πάντων, μέσα με τη Λοκομοτίβα μαζί, ας μου επιτραπεί εδώ, τη σχέση μας με τη Λοκομοτίβα την ξέρετε, δηλαδή δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι, ότι τους αγαπάμε, ότι είναι το ραδιοφωνικό μας σπίτι και όχι μόνο ραδιοφωνικό, ότι είναι στέκι. Αλλά θέλω να πω ότι ένα δεύτερο χειρό που έχω αγαπήσει, ας πούμε, στα Εξάρχεια πολύ, τους τελευταίους μήνες είναι το Λαζόν. Τα αγαπάω πάρα πολύ τα παιδιά. Φανταστικές εκδόσεις, δισεύρετες, κόμιξ, πολλά, ελληνική ποίηση, ξένη ποίηση, κυρίως στα γαλλικά, στα αγγλικά και στα ιταλικά. Τα κόμιξ τους είναι εκπληκτικά, δηλαδή ό,τι τους ζητήσεις. Αυτό το όμορφο που μου έχεις πει, Αμπροσόλη, το λέω καλά. Αμπροσόλη, ναι, το Αναρχικ. Ναι, Αναρχικ, μου το βρήκαν αμέσως, ας πούμε. Ωραία ατμόσφαιρα έτσι μέσα, μελέτης, διαβάζουν, μαζεύουν, ανταλλάσσουμε απόψεις, μιλάμε. Είναι μια κολεκτίβα και ένα κοινό. Ναι, ωραίο στέκει. Διαλεκτικής, έτσι, παρεξηγηθώ. Ετοιμάζουμε και εδώ ένα
μάζεμα την επόμενη εβδομάδα και χάρηκα πάρα πολύ γιατί στην αφίσα δεν γράφουμε μπαζάρ, γράφουμε παζάρι και όπως λέει και ένας φίλος εδώ κάτω, παζάρ. Αντί μπαζάρ, έτσι. Έλα να το πούμε γρήγορα και αυτό. Είναι 27... Πότε, το επόμενο Σαββατοκύριακο. 27 και 28 του Δεκέμβρη, 1 με 9, εδώ στη Λοκομοτίβα, Μπόταση 7 και Σολομού 25, εδώ στο αγαπημένο μας βιβλιοκαφέ και σημείο συνάντησης. Είναι μπαζάρ 2 εκδοτικών οίκων της Λοκομοτίβα ως εκδοτικού οίκου, αλλά και του βιβλίου Πελάγους. Αυτοί οι δύο εκδοτικοί συμμετέχουν σε αυτό. Οπότε ποιο είναι το καλύτερο βιβλίο που έχει εκδώσει ποτέ η Λοκομοτίβα, Δημήτρη? Ποιο είναι? Του κυρίου Σάβα, Σολομός και Χέγγελ. Έτσι. Αυτό είναι το καλύτερο βιβλίο μέχρι στιγμής για μας. Τέλος πάντων, πριν τα πάντα, θα χαρούμε να σας δούμε. Επίσης κάτι που σκεφτόμουν, γιατί σήμερα λάβαμε ένα πολύ ωραίο μήνυμα λίγο νωρίτερα, όταν έκανες την ανάρτηση εκπομπής του αγαπημένου Χρήστου Νεδελκόπουλου, τον οποίο τον εκτιμούμε πολύ. Όταν κάναμε την ανάρτηση στα κοινωνικά δίκτυα, όπως πάντα λίγο αργοπορημένοι εμείς, ο φίλος ο Χρήστος είδε την ανάρτηση και μου έστειλε ένα μήνυμα για ένα κομμάτι, για ένα απόσπασμα από το περιοδικό Σκατζόχυρος, το οποίο περιοδικό είναι πάρα πολύ αξιόλογο και αυτό το συστήνουμε σε όλους τους φίλους. Ξέρεις, είναι από τα περιοδικά αυτά που βγαίνουν αραιά μεν, αλλά έχουν εργάμωτο, ένα φως ωραίο, είναι έτσι, μικρές οάσεις μέσα στο όλο τοπίο. Αυτά εγώ βιβλία τα θεωρώ. Μα βιβλία, οπότε σκεφτήκαμε εδώ με την Ερμιόνη τις επόμενες εκπομπές να επιλέγουμε το θέμα ή τον καλεσμένο από την Κυριακή, έτσι ώστε να έχουν και οι φίλοι μας μια εβδομάδα γεμάτη να μας προτείνουν πράγματα, να μοιραστούμε ιδέες, να εμπλουτίσουμε την εκπομπή περισσότερο. Να έχετε όλο το χώρο να διαδράσετε κι εσείς, δηλαδή, αν το επιθυμείτε. Γιατί πραγματικά, δηλαδή, θέλω πάρα πολύ και θα το κάνουμε σήμερα, αλλά για να προλαβαίνουμε, να εγκολπώνουμε, ας πούμε, στην κουβέντα και πράγματα που θα θέλατε εσείς ή ιδέες, προτάσεις, προεκτάσεις κτλ. Του θέματος που επιλέγουμε κάθε φορά. Να μιλήσω για άλλο ένα βιβλίο θέλω. Βεβαίως, πριν μιλήσεις να σε διακόψω. Να κάνεις ό,τι θες. Να πω κάτι που, μιας που αναφέραμε τον Σάβα Μιχαήλ και τον Στέφανο Ροζάνη, έχω την ανάγκη να πω πόσο τρυφεροί άνθρωποι είναι αυτοί οι δύο. Θα το ξέρουν βέβαια οι φίλοι μας, εντάξει, δεν λέω κάτι νέο. Όπως και ο Γιώργος ο Καναβός. Και πόσο απέχει αυτή η εικόνα, που δεν είναι εικόνα, είναι στάση ζωής, έτσι, από άλλες παρουσιάσεις στις οποίες έχουμε αποκτήσει αλλεργία και έχουμε απομακρυνθεί αρκετά. Και λες, ρε γαμώτο, εντάξει, αυτά γουστάρουμε, έτσι, την απλότητα αυτών των ανθρώπων. Να πω και ένα έτσι μικρό περιστατικό, ας πούμε. Του χάρισα του Ροζάνη 2 σκίτσα που έτσι κάθομαι καμιά φορά και ζωγραφίζω. Καμιά φορά, λέει, 2 φανταστικές προσωπογραφίες. 2 πορτρέτα, ναι. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση η χαρά του ανθρώπου και μου ζήτησε κιόλας να τις κρατήσει. Και του λέω, μα βέβαια, το λέω για σας τις έφερα. Αλλά η αυθόρμητη και άδολη χαρά ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του, ναι, ήταν κάτι πολύ ωραίο.
Σαν παιδάκι πραγματικά συγκινήθηκε. Πες τι σου είπε. Ποια ήταν, λέει, αχ, τι ωραίο. Αλλά να το εννοείς, ξέρεις, να το εννοεί κάποιος όταν το λέει. Ναι, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Είναι η παιδεία αυτών των ανθρώπων, η απλότητα. Εκεί φαίνεται. Εμένα μου έκανε εντύπωση προχθές, θα πω τώρα ένα, δεν ξέρω και αν μου επιτρέπετε, αλλά γιατί τιμητικό είναι. Καθόμουν εδώ στην μπάρα της Λοκομοτίβα και καθόταν ο κύριος Σάββας δίπλα, ναι, στο τραπεζάκι και κάτι τον φώναξα και σηκώθηκε για να μην είναι καθήμενος ενώ του μιλάω. Βέβαια, βέβαια. Μα ακούστε ρε, σου λέω, σηκώθηκε ο Σάββας να μην κάθεται ενώ του μιλάω. Εγώ καθόμουν φαρδιά πλατιά στην μπάρα. Δηλαδή δεν είχα σηκωθεί εγώ. Είναι η παιδεία που είπες. Κάνε τρομερή εντύπωση. Ναι. Και θέλω να πω και για το βιβλίο της συζύγου του, αφού αναφέραμε το... Βέβαια, της Κατερίνας Μάτσα, το οποίο εξαντλήθηκε. Εξαντλήθηκε. Σε ξέρω εγώ 2-3 μέρες, δεν ξέρω πόσο καιρό, από τις εκδόσεις Άγρα. Είναι η ιστορία του 18 Άνω, ναι. Το οποίο η κυβέρνηση του καθεστώς κάνει τα πάντα, ας πούμε, για να το καταργήσει. Και ήθελα να πω και για το καινούριο χώρο. Πήγαμε νωρίτερα και τους είδαμε. Έχουν μπαζάρ τώρα, είχαν μπαζάρ χθες και σήμερα, 20-21 Δεκάτου. Έχουν καινούριο χώρο πια, κοινωνικές δράσεις, και το 18 Άνω φύγαν από εδώ δίπλα μας και έχουν πάει ένα δρόμο πιο πάνω μας, ενώ πάνω από τη Λοκομοτίβα, στη Σουλτάνη 15, σε ένα πολύ μεγαλύτερο έτσι καινούριο χώρο που θα εξυπηρετεί. Εκεί ήταν η Κατερίνα και είχα τη χαρά να τη δω λίγο σήμερα. Ναι, το βιβλίο εξαντλήθηκε. Ελπίζουμε να μην τα καταφέρουν και να συνεχίσουν απρόσκοπτα το έργο που κάνουν. Αυτό είναι πράγματι έργο. Αυτά κάναμε αυτές τις μέρες. Τι άλλο, πολλά... Να πούμε επίσης ότι σύντομα θα γίνει μια παρουσίαση του αγαπημένου μας φίλου του Ηλία, του Βαγενά, του Ελευθεριακού. Ναι, αυτό τώρα αρχίζουμε με αυτά που πρόκειται να γίνουν. Να πάμε να σας μιλήσουμε για το τέλεια. Το παρόν και το παρελθόν το κλείσαμε, εκεί πήγαμε. Ναι, η οποία αναβλήθηκε, η προγραμματισμένη παρουσίαση αναβλήθηκε λόγω των έξαλλων βροχών που είχαμε. Α, ναι. Μα τι βροχή ήταν εκείνη τη μέρα. Τι βροχή ήταν αυτή τη μέρα. Πλημμύρισαν όλα τα μαγαζιά στα Εξάρχεια, τα περισσότερα μαγαζιά πλημμύρισαν τα σπίτια στα Εξάρχεια, πλημμύρισαν τα πάντα και το πέρασμα εκεί που θα είναι όταν... Ναι, οπότε στις αρχές του 26 θα γίνει η παρουσίαση του φίλου, του βιβλίου του «Ευτυχείς ως ανθρωπίζοντες». Θα σας ενημερώσω. Το αγαπήσαμε και αυτό. Ναι, θα σας ενημερώσω στην επόμενη εκπομπή. Έχουμε την τιμή να πούμε δύο λόγια και εγώ και ο Δημήτρης και η Ροδάνθη Σκουρτέλη. Ναι, βέβαια. Αγαπημένη φίλη του Ηλία. Είμαστε ενθουσιασμένοι γι' αυτό. Εγώ το περιμένω πως και τι ξενέρωμα είχαμε φάει τότε που είχε κυρωθεί. Ναι, αλήθεια, Ηλία, είχαμε φάει μεγάλο ξενέρωμα. Ναι, το περιμένουμε πώς και πώς. Αλλά θα επαναπρογραμματιστεί. Τι άλλο έχουμε στα σκαριά. Εγώ θα το πω αυτό. Θα το πεις εσύ. Εγώ θα το πω αυτό. Πες το εσύ λοιπόν. Έλα πες. Όχι, εσύ παρακαλώ. Κειμενουργείο. Ναι. Λοιπόν, το κειμενουργείο είναι στο τυπογραφείο. Στο τυπογραφείο, ναι, έτσι. Μετά από έτσι ένα ωραίο πέδεμα που μας έκανε, πήρε επιτέλους το δρόμο του και όσον ούπο θα κυκλοφορεί ελεύθερο στους δρόμους. Από εκδόσεις Αθάνορ του φίλου Γιώργου και ελπίζουμε μέσα στο Γενάρη.
Μέσα στο Γενάρη να το έχουμε στα χέρια μας. Έτσι, στα χέρια σας. Αυτό που είπες, να το κυκλοφορεί ελεύθερο. Ακριβώς. Αδέσποτο. Ακριβώς. Ωραία. Μεγάλη χαρά έχω. Δεν μπορώ να το εκφράσω από εδώ τώρα πόση χαρά έχω. Όχι, ελεύθερα παρακαλώ. Λοιπόν, τίποτα, θα τα πούμε για το κομμενουργείο όταν θα... Ναι. Όταν θα βγει. Να πω μόνο κάτι ότι... Να πούμε πολλά, ας πούμε, άμα θες. Είναι αυτό το πράγμα με τα βιβλία ότι... Ξέρεις, έχεις την αίσθηση ότι ποτέ δεν είναι έτοιμο. Να. Όσο και να το δουλέψεις, όσα και ξενύχτια να κάνεις, ας πούμε, έχεις πάντα την αίσθηση ότι πάντα θα υπάρχει μία λέξη καταλληλότερη από τη λέξη που έχεις επιλέξει. Βέβαια, αυτό είναι και μία παγίδα, γιατί, πώς το λέει έτσι, λαϊκό τρόπο, το μικρόφωνο. Το πολύκο σκήνισμα μπορεί να κάνει και έτσι να αλλοιώσει τη γνησιότητα του. Έχω ένα στίχο από το κειμενουργείο να πω, που κολλάει, να πω. Για ρίχτω, ναι. Από τον πολύ τον μπούσουλα χάσαμε την ευθεία. Ναι, έτσι. Είναι ένα από τα χειρόγραφα του ΚΕΙ αυτό, του κειμενουργείου. Ναι. Μου επιτρέπεις να πω κουτσομπολιό? Ελεύθερα. Για το κειμενουργείο κουτσομπολιό, λεπτομεριούλα. Ναι. Γιατί άμα δεν μιλήσουμε για το κειμενουργείο, γιατί δεν μιλήσουμε. Έχουμε την πρόταση. Αυτό ήταν λίγο περίεργο με τον Γιώργο τον Καναβό, που είναι αγαπημένος φίλος. Σαν να του το είπαμε και να μας το είπε ταυτόχρονα. Ήταν λίγο έτσι αμοιβαίο, δηλαδή και θέλαμε και ήθελε και είχε λίγο φλερτ, ας πούμε, ήταν όμορφο. Αμφίδρομο. Έτσι. Ήταν φλερτάκι πολύ όμορφο και το φλερτάκι συνέβη στις 7 Νοεμβρίου. Παρ' όλα αυτά, ενώ εσύ ήσουν έτοιμος, το κειμενουργείο ήταν έτοιμο. Ναι. Είδες, πάλι πήρε αυτό το χρόνο, αυτό ακριβώς που είπες δηλαδή, για να αποφασίσεις να το στείλεις στην τελειωτική του μορφή. Τελειωτική με την έννοια του τυπογραφείου, γιατί τα βλέπω, τα δεν τελειώνουν. Αλήθεια είναι. Να πω μάλλον ότι το αγαπάω ακόμα πιο πολύ, γιατί επιμέλεια έχει κάνει η Ερμιόνη. Μου έκαναν την τιμή, την τεράστια. Ναι, εντάξει. Στο εξώφυλλο έχει βοηθήσει ο πολύ συμπαθητικός φίλος ο Θανάσης και φιλοξενείται τέλος πάντων στον οίκο του Αθάνορα. Οπότε είναι έτσι μια συλλογική πράξη, να την πω. Ακριβώς. Ναι, για το εξώφυλλο δεν θα πω πολλά τώρα για να είναι έκπληξη. Μας βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι του InDesign ο Θανάσης ο Παπαντονίου. Ναι. Και γενικά πήραμε γνώμες από φίλους εδώ, ιδέες, τι μας αρέσει περισσότερο, τι μας αρέσει λιγότερο, και καταλήξαμε στην τελική μορφή. Αυτά περί του κειμενουργείου. Με απασχόλησε κάτι, αφού είπαμε τώρα τα θετικά. Να μην το πω, λες χριστουγεννιάτικα. Όχι, πες το χριστουγεννιάτικα. Όχι, να το μην το πω έτσι καθόλου. Τι να κάνω τώρα κριτική. Να, ήθελα να πω γι' αυτό έτσι που με ξένησε λίγο εδώ στους δρόμους. Αλλά ας το φυλάξουμε για καμιά άλλη εκπομπή. Για το φεστιβάλ, ας το πούμε άλλη φορά, ναι. Εντάξει, θα πούμε μόνο τα θετικά. Λοιπόν, ευθυγραμμίζεται η νύχτα λοιπόν σήμερα με τελετουργίες αναγέννησης, φωτός και ελπίδας. Δεν θα πω τίποτα αρνητικό. Ας το καταπιούμε το... Έτσι, σας πω άλλη φορά. Δεν τελειώνουν τα νέα. Ναι. Ήρθαμε λοιπόν στη Λοκομοτίβα με σκοπό να μιλήσουμε για το Μπένιαμιν και ακριβώς πριν την εκπομπή μας
Το ράδιο Λοκομοτίβα φιλοξενούσε τον Μπάμπη, το δάσκαλο από το Δημοτικό της Κολέτη, που νομίζω ότι τον ξέρετε όλοι. Εγώ τον έμαθα από τη Μπούκα, εκεί πέρα που πάω και τρώω κανένα μεσημέρι, εδώ δίπλα στη Λοκομοτίβα. Αλλά είχα τη χαρά να τον δω και σήμερα. Ο Μπάμπης είναι φλογερός δάσκαλος, τον αγαπάνε τα παιδιά του πάρα πολύ. Ξέρετε που είναι το δημοτικό, είναι εδώ στην Κολέτη, που το βράδυ φιλοξενεί το νυχτερινό λύκειο, στον πεζόδρομο, στα Εξάρχεια. Και μου λέει, τι κάνεις και τα λοιπά, και του λέω, θα περιμένω τον Δημήτρη να μιλήσουμε για τον Μπένιαμιν, κάνω εκπομπή 8 με 10. Και μου είπε κάτι που πραγματικά δεν ήξερα. Μου είπε, λέει, ότι ο Μπένιαμιν έκανε παιδικό ραδιόφωνο. Και ότι στο σχολείο, το δικό του το σχολείο, του Μπάμπη το σχολείο, εδώ σε εμάς, έχουν, λέει, όλο το αρχαιακό υλικό. Και ψάχνει άνθρωπο για να τα μεταφράζει σιγά σιγά. Και φυσικά προσφέρθηκα. Να αρχίσει σιγά σιγά αυτό και κάπως θα εκδοθεί με έναν τρόπο. Επίσης να πω ότι ο Μπάμπης είναι το πρόσωπο, ένα από τα πρόσωπα, το βασικό πρόσωπο πίσω από τον Κοκκινολέμη. Ο Κοκκινολέμης είναι εφημερίδα που τη βρίσκεται παντού στα Εξάρχεια, στα πεζοδρόμια σας, στα πλατή σκαλά σας, κρεμασμένη, στα κουτιά τα ταχυδρομικά. Είναι αυτό που λέμε εφημερίδα δρόμου. Στο πρώτο τελευταίο τεύχος, λοιπόν, που μου βάλε τα γυαλάκια ο Μπάμπης, γιατί εγώ, ναι, έχω πολλά τέτοια, αλλά μάλλον δεν είχα προσέξει. Είναι από αυτά που τα συλλέγεις, τα στιβάζεις, αλλά τα διαβάζεις όλα μαζί όταν έχεις χρόνο κτλ. Τέλος πάντων, δεν είχα δεν το θυμόμουν αυτό λεπτομέρεια. Μου λέει, μα το αναφέρω, Ερμιόνη, μου λέει, στο πρώτο τελευταίο τεύχος του Κοκκινολέμη, αδιάβαστη με έπιασε ο δάσκαλο, ότι ο Μπένιαμιν ήταν, λέει, ο βασικός παιδικός, ας πούμε, ραδιοφωνικός παραγωγός. Ήταν κάπως το ξεσπασμά του, η παιδικότητά του, εκεί την έβγαζε όλη. Είχα μείνει εγώ με το στόμα ανοιχτό και τέλος πάντων, τα απολογώ, κάτι θα κάνουμε και με αυτό, μου βοηθήσει και εσύ, Δημήτρη, κάτι θα κάνουμε. Και μετά μου λέει ο δάσκαλος, πάντα ρωτάνε οι δάσκαλοι, για πες, ποιος ήταν ο Έλληνας που θα μπορούσαμε να αποκαλέσουμε, ας πούμε, παιδικό ραδιόφωνο, παιδικός ραδιοφωνικός παραγωγός. Για πες. Πάει το μυαλό σου. Ξενόπουλος. Ναι. Όντως. Και εγώ αυτό του είπα, Μητσό. Και εγώ αυτό του απάντησα. Ξενόπουλος, Και τι μου λέει, μπράβο, παιδάκι, εγώ ο Ξενόπουλος δεν είχε πάρει έγκριση από την Ελλάδα για να κάνει παιδικό ραδιόφωνο και τα έστελνε στο μπάρι της Ιταλίας. Ναι. Και ήρθε ο Μπάμπης σε επικοινωνία με αυτό το σχολείο, τώρα που μιλάμε φέτος δηλαδή, και θα σταλεί και αυτό το υλικό για να μεταφραστεί και αυτό. Εγώ δυστυχώς τελικά δεν ξέρω, θα λάβει κάποιος άλλος, γιατί ο Μπάμπης έχει βάλει σκοπό να μεταφράσει το αρχαιακό. Το υλικό, βέβαια, θα είναι πολύ ωραία. Ναι. Είναι πολύ ωραία κίνηση. Πολύ ενδιαφέρον. Τώρα μπαίνει για μου και παιδικό ραδιόφωνο. Εγώ λίγο, του λέω σίγουρος, λίγο μου έκανε εντύπωση. Κι όμως, μεγάλο αρχείο. Και μου μίλησε και για μεγάλο αρχείο. Είδες το παιδί μέσα πως επαναστατεί, έτσι ωραία. Όλα αυτά που λέγαμε, δηλαδή, πώς είπες για το Ροζάνι πριν και για τον κύριο Σάβα. Ναι. Τον κύριο Ροζάνι και τον κύριο Σάβα, ότι δεν γίνεται. Δεν μπορείς να το παίζεις εξουσία όταν την εξουσία την καταργείς μας από τα κείμενά σου. Και τι η επανάσταση μπορεί να συμβεί χωρίς παιδικότητα, έτσι. Προφανώς, και τι ζωή η επανάσταση μπορεί να συμβεί αν πρώτα δεν συμβαίνει στον εαυτό σου. Να είσαι ο εκφραστής της, δηλαδή, στην καθημερινότητα, στη διάδραση με τους ανθρώπους. Είναι και το γνωστό Νιτσεϊκό που έχουμε πει και άλλες φορές εδώ στην εκπομπή για τη μεταμόρφωση που πρέπει να συμβεί εντός μας, ώστε από λιοντάρι να γίνουμε παιδί και να αρχίζουμε να γεννάμε νέες δικές μας αξίες. Οπότε το παιδί μέσα στον Μπένιαμιν προφανώς δεν γέννησε μόνο τα θεατρικά, αλλά γέννησε και σίγουρα έτσι μπόλιασε και τα υπόλοιπα βιβλία του. Ναι, εννοείται.
Εδώ μέσα το βρίσκεις, ας πούμε, κάπου θα το βρεις μέσα. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, μακάρι να ασχοληθούμε, να το βρούμε το Μπάμπι. Πολύ καλό. Και να ασχοληθούμε. Λοιπόν, μουσικούλα σήμερα δεν έχουμε, να σας το εκμυστηρευτώ. Γιατί παίζει ταυτόχρονα 101 λαϊβάκι και η έξοδοι μας είναι περιορισμένη σήμερα και για μουσική. Δεν μπορούμε να σας παίξουμε κανένα κομμάτι. Γι' αυτό την εκπομπή θα την πάμε λίγο σερί. Αν κουραστείτε, κουραστείς, ό,τι θες, τη σταματάμε και νωρίτερα. Αλλά δεν θα έχει διαλυματάκι μουσικό. Δεν θα έχει τίποτα. Ας είναι μια διαφορετική εκπομπή. Ναι. Έφερες βιβλία? Ναι, έχω φέρει κάτι βιβλιαράκια. Τι έφερες? Αυτό είναι ένα άλλο βιβλίο. Αυτό το προχθές δεν το πήρες από το Λαζόν αυτό? Ναι, είναι το καταφύγιο εικόνων του Βάλτερ Μπένιαμιν, προφανώς, από τις εκδόσεις Firebrand. Ναι, αυτό είναι πολύ πολύ καινούριο. Είναι τώρα της προηγούμενης εβδομάδας. Θα διαβάσουμε από αυτό κάποια κομμάτια. Θα διαβάσουμε από τον Μονόδρομο. Κλασικό αυτό, ναι. Ναι, των εκδόσεων Άγρα. Θα διαβάσουμε από ένα βιβλιαράκι της Λοκομοτίβα, τον Υπερεαλισμό. Και στο τέλος θα αναφέρουμε ένα απόσπασμα από τον Σκατζόχυρο του αγαπημένου φίλου Χρήστου Νετελκόπουλου, που είπαμε και στην αρχή. Και αναλόγως πώς θα κινήσει η εκπομπή, θα κινηθούμε. Με τι θες να αρχίσουμε? Θα πρότεινα, πριν ξεκινήσουμε με τα βιβλιαράκια, και νομίζω είναι πολύ καλή εισαγωγή στον Μπένιαμιν, να πούμε λίγο για την Αύρα. Τέλεια. Γιατί νομίζω θα δώσει έτσι και ένα μονοπάτι στην κατανόηση του πνεύματος του. Και εγώ μετά την Αύρα θέλω να μιλήσω λίγο για τον τρόπο που γράφει ο Μπένιαμιν. Και όταν λέω για τον τρόπο που γράφει, εννοώ έτσι τη δομή μέσα στο κείμενο, που φαίνεται έτσι να είναι λίγο, να μην έχουν, ας πούμε, πλήρη συνοχή και συνδεσμολογίες με τα γραφόμενα, αλλά με έναν τρόπο κάπως έτσι χαοτικό να βγαίνει εκεί που θέλει. Θα το πω μετά. Είναι κάτι... Προφανώς δεν το λέω εγώ αυτό, δεν είναι προσωπική άποψη. Απλώς διαβάζοντας ένα άρθρο σχετικό για τη γραφή, για τον τρόπο γραφής, θα πω μετά, του Μπένιαμιν, ταυτίστηκα πάρα πολύ με την άποψη. Το είχα καταλάβει κι εγώ, με έναν τρόπο καταλαβαίνεις, αλλά έρχεται κάποιος και στο επιβεβαιώνει. Θα τα πούμε. Θα μας πεις για την Αύρα? Λοιπόν, να πούμε για την Αύρα. Ώρα, η οποία, ξέρεις, καμιά φορά σκέφτομαι τι θα έλεγε ο Μπένιαμιν αν ζούσε τώρα στην εποχή των κοινωνικών δικτύων και έτσι των λοιπόν ψηφιακών μέσων. Δεν ξέρω να πες αυτό τι θα έλεγε. Ναι. Λοιπόν. Γελάω γιατί είναι αυτή η φράση του Λιάκου που λέει συνέχεια, γι' αυτό γελάω τώρα που το λέω. Ναι. Τι θα έλεγε ο Φιοντόρ. Τι θα έλεγε ο Φιοντόρ. Λοιπόν, όταν ο Βάλτερ Μπένιαμιν μιλάει για την Αύρα ενός έργου τέχνης, δεν μιλάει για κάτι μεταφυσικό ή ασαφές. Μιλάει για μια εμπειρία. Για εκείνη τη μοναδική αίσθηση που έχουμε όταν στεκόμαστε μπροστά σε κάτι ανεπανάληπτο. Η Αύρα, λέει ο ίδιος, είναι το εδώ και τώρα ενός έργου τέχνης. Το γεγονός ότι βρίσκεται σε ένα συγκεκριμένο τόπο, σε μια συγκεκριμένη στιγμή και ότι εσύ βρίσκεσαι απέναντί του.
Στην ουσία είναι σαν να μοιράζεσαι τη στιγμή με το έργο τέχνης. Δεν μπορείς να το μεταφέρεις, να το αντιγράψεις, να το εξαντλήσεις, γιατί το έργο υπάρχει μόνο εκεί. Μπορούμε να σκεφτούμε ένα πίνακα σε ένα μουσείο. Δεν είναι μόνο τα χρώματα ή το θέμα του πίνακα. Είναι η απόσταση, η σιωπή, το ότι στεκόμαστε μπροστά σε κάτι που κουβαλά χρόνο, ιστορία, φθορά. Αυτή η απόσταση, σωματική και συμβολική, είναι μέρος της άβρας που λέει ο Μπένιαμιν. Για αιώνες τα έργα τέχνης ήταν δεμένα με τελετουργίες, με θρησκεία και παράδοση. Η μοναδικότητά τους δεν ήταν απλώς αισθητική, ήταν σχεδόν ιερή. Δεν τα πλησίαζες όπως θέλεις, υπήρχε ένα όριο. Μετά ήρθε η τεχνική αναπαραγωγή. Πρώτα η χαρακτική, μετά η φωτογραφία και ο κινηματογράφος. Το έργο τέχνης μπορούσε πλέον να αναπαραχθεί άπειρες φορές. Να φύγει από τον τόπο του, να φτάσει παντού. Και κάπου εδώ, λέει ο Μπένιαμιν, η άβρα άρχισε να διαλύεται. Όχι επειδή το έργο γίνεται χειρότερο, αλλά επειδή χάνει τη μοναδικότητά του. Το εδώ και τώρα αντικαθίσταται από το παντού και πάντα. Είναι σαν να μην στέκεσαι μπροστά στο έργο, αλλά το έργο να έρχεται σε σένα. Αυτό όμως είναι το κρίσιμο σημείο. Ο Μπένιαμιν δεν θρηνεί την απώλεια της άβρας, δεν νοσταλγεί το παρελθόν, βλέπει στην απώλεια αυτή μια τεράστια αλλαγή δύναμης. Όταν η τέχνη χάσει την άβρα της, χάνει και τον ελιτίστικο χαρακτήρα της. Δεν ανήκει πια στους λίγους, στους μορφωμένους, στους μοιημένους. Μπορεί να γίνει πολιτική, να κυκλοφορήσει μαζικά, να επηρεάσει συνειδήσεις. Ο κινηματογράφος είναι το καλύτερο παράδειγμα. Δεν απαιτεί σιωπή, απόσταση. Είναι θορυβώδης, επαναλήψιμος, συλλογικός. Και ακριβώς γι' αυτό μπορεί να λειτουργήσει είτε ως εργαλείο χειραγώγησης, είτε ως εργαλείο αφύπνισης. Για τον Μπένιαμιν το ερώτημα δεν είναι αν χάσαμε την άβρα, είναι τι κάνουμε χωρίς αυτήν. Ποιος ελέγχει τις εικόνες. Ποιος αποφασίζει τι βλέπουμε ξανά και ξανά. Αν το σκεφτούμε σήμερα, η σκέψη του γίνεται σχεδόν προφητική. Ζούμε σε έναν κόσμο απόλυτης αναπαραγωγής. Εικόνες, ήχοι, πρόσωπα, στιγμές, όλα αντιγράφονται, διακινούνται και μετά εξαφανίζονται. Είναι λες και η άβρα εξατμίστηκε πλήρως. Κι όμως, ίσως γι' αυτό την αναζητούμε τόσο επίμονα. Για παράδειγμα, σε ζωντανές συναυλίες, σε εμπειρίες μίας και μόνο φοράς, σε αυθεντικότητα, στο να είμαστε εκεί. Ο Μπένιαμιν δεν μας λέει να επιστρέψουμε στην άβρα, μας λέει να καταλάβουμε τι σημαίνει η απουσία της και να αναρωτηθούμε αν μέσα στην αδιάκοπη αναπαραγωγή μπορούμε ακόμη να σταθούμε απέναντι σε κάτι και όχι απλώς να το καταναλώσουμε. Και... όχι απλώς να το καταναλώσουμε. Και νομίζω αυτό αφορά... Μάλλον μπορούμε να το επεκτείνουμε και στα ποίηματα. Που θέλουμε σώνει και καλά να τα καταλάβουμε, να τα βάλουμε σε μια σημασία, σε ένα να κουτάκι. Τα φάμε. Να τα καταναλώσουμε ακριβώς. Καταναλωτικά. Να βρούμε το νόημα τέλος πάντων και να κοιμηθούμε μετά ήσυχοι στο κρεβάτι μας. Ευτυχώς τα ποίηματα θα κλείσουν ερμητικά την πόρτα και δεν θα μας αφήσουν έτσι. Ξέρουν να δραπετεύουν. Έτσι ήσυχους, ναι. Οπότε ουσιαστικά τι λέει αυτό που μας διάβασες, ότι καταργείται η άβρα,
ελιτίστικη, ας πούμε. Ναι. Και το έργο γίνεται κτήμα κοινό. Εξαιρετικό. Αυτό ο Μπένιαμιν το συνέδεσε και με την καπιταλιστική Προφανώς, αναπαραγωγή. Ναι. Δηλαδή πέρα από τα έργα τέχνης, τα πρόσωπα στις φωτογραφίες, τα πορτρέτα, στα βιβλία προφανώς και σε όλα, και στα αντικείμενα μαζικής παραγωγής, τα οποία μέσω της καπιταλιστικής αναπαραγωγής έβγαιναν σε χιλιάδες και εκατομμύρια μαζικά, ναι, αντίτυπα. Νομίζω αυτό τον έχει απασχολήσει και σε αυτό το εξαιρετικό δοκίμιο έργο τέχνης στην εποχή της τεχνολογικής του αναπαραγωγιμότητας. Ναι, νομίζω ότι έτσι. εκεί άσκησε μεγάλη κριτική πάνω σε αυτό. Να πω λίγο για τη δομή. Είναι κάτι που έχω διαβάσει από τη Susan Sontag, που αναφέρεται στη μορφή και στη δομή των κειμένων του Μπένιαμιν. Γράφει λοιπόν, δεν θέλω να φανεί ότι είναι δική μου άποψη, απλώς πω ότι συμφωνώ απεριόριστα με αυτό, οπότε θα διαβάζω ακριβώς το σημείο, το χωρίο. Λέει λοιπόν η Sontag, στα κείμενα του Μπένιαμιν οι προτάσεις δεν φαίνονται να δημιουργούνται με ένα συνηθισμένο τρόπο. Δεν οδηγούν ομαλά η μία στην άλλη και δεν δημιουργούν μια προφανή λογική αλληλουχία, ακολουθία αν θέλετε. Αντίθετα, είναι σαν κάθε μία από τις προτάσεις να είχε να πει τα πάντα πριν το εσωτερικό βλέμμα της καθολικής συγκέντρωσης, να διαλύσει το υποκείμενο μπροστά στα μάτια του. Ένα στυλ γραφής και σκέψης που η συγκεκριμένη αποκαλεί freeze frame baroque. Freeze frame baroque. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που το έδωσε. Freeze frame baroque. Τι εννοούμε τώρα με αυτό, να γίνει λίγο κατανοητό. Τα μεγαλύτερα δοκίμια του δηλαδή φαίνονται να τελειώνουν απλώς εγκαίρως πριν αυτοκαταστραφούν. Φοβερό. Η Sontag είχε τέλος πάντων πλήρη εικόνα των δοκιμίων όταν το έγραφε αυτό. Για μένα τα σχόλιά της, το σχόλιο της αυτό είναι πάρα πολύ εύστοχο, με την έννοια ότι παρουσιάζεται μια δυσκολία, δηλαδή μιλάει ακριβώς για τη δυσκολία στο στυλ του Μπένιαμιν, που όμως μπορεί να γίνει κατανοητή αυτή η δυσκολία μόνο ως μέρος του φιλοσοφικού του προτάγματος. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο αυτό που συμβαίνει. Έτσι, όταν μια πρόταση, ένας ισχυρισμός, ένα επιχείρημα το οδηγεί ο γράφων να αυτοκαταστρέφεται πριν καν τελειώσει, είναι ακριβώς, δηλαδή δεν μπορεί να είναι τυχαίο αυτό είναι φιλοσοφικό γεγονός. Έτσι. Όπως έχουμε πει 100 φορές και για το ποιητικό γεγονός. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν στεκόμαστε στην απλή περιγραφή στην ποίηση, δεν στεκόμαστε στην απλή περιγραφή στη φιλοσοφία. Πρέπει να δημιουργείται ένα νέο πεδίο φιλοσοφικού γεγονότος, νέο πεδίο ποιητικού γεγονότος. Αλλιώς τα άλλα, η περιγραφή της πραγματικότητας είναι μια άλλη ιστορία, δεν αφορά την ποίηση ακριβώς. Αυτός είναι και ορισμός, δηλαδή για μένα και για σένα, αυτό το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές. Εκεί, ας πούμε, ανιχνεύει την ποίηση, εκεί την καταλαβαίνεις την ποίηση. Όταν φεύγει
από το απλό γεγονός. Από την περιγραφή ενός απλού γεγονότος. Και με κάνει να πιστεύω αυτό που διαβάζω, που δεν συμβαίνει, γίνεται. Μπροστά στα μάτια μου. Εκείνη τη στιγμή που διαβάζω. Έτσι είναι. Μου άρεσε λοιπόν αυτή η κριτική, ας πούμε, της Σόνταγκ. Είναι μαγεία ο Μπένιαμιν. Δηλαδή αυτό είναι μαγικό τώρα να καταφέρνεις να το κάνεις. Λοιπόν, η δυσκολία αυτή στο στυλ λοιπόν, του Μπένιαμιν μπορεί να γίνει κατανοητή ως ένα ουσιαστικό μέρος του φιλοσοφικού του προτάγματος, καθώς ήταν μαγεμένος από τις έννοιες της αναφοράς και του σχηματισμού. Ο σκοπός του σε ένα μεγάλο μέρος του έργου του ήταν λιγότερο να αρθρώσει μια συνεκτική θέση, δηλαδή να πει κάτι βαρύ με τελεία, να το πω απλά, ένα αξίωμα φιλοσοφικά, αλλά αυτό που ήθελε είναι να χρησιμοποιήσει διαφορετικά διακείμενα για να αποκαλύψει πλευρές που δεν μπορούσαν να γίνουν ορατές, ίσως κατανοητές μέσα από αυτό που έλεγε, να δημιουργήσει δηλαδή το πολυυποκειμενισμό. Ο πολυυποκειμενισμός καταργείται, δηλαδή εντελώς αντιφατικά, όταν καταργείς το υποκείμενο. Έτσι. Και όταν ανοίγεσαι σε πολλά υποκείμενα. Freeze frame baroque. Πολύ άφραση. Να πούμε τώρα για τον Άγγελους Νόβους. Ω, τέλεια. Λοιπόν, στο τελευταίο του έργο, οι θέσεις πάνω στην έννοια της ιστορίας, που γράφτηκε στο Παρίσι το 1940 και λειτουργεί σαν πνευματική διαθήκη, μέσα εκεί εκφράζει μια δική του αντιμετώπιση της ιστορίας μέσα από μια αλληγορία που του εμπνέει ο Άγγελους Νόβους, μια ζωγραφιά του Κλέε. Λέει ότι ο Άγγελος Νόβους παρουσιάζει έναν άγγελο που θέλει, λες, να απομακρυνθεί από κάτι που κοιτάζει επίμονα. Τα μάτια του ατενίζουν, το στόμα του είναι ανοιχτό, τα φτερά απλωμένα. Έτσι φαντάζεται κανείς τον άγγελο της ιστορίας. Το πρόσωπό του στρέφεται στο παρελθόν. Εκεί που εμείς βλέπουμε μιαν αλληλουχία γεγονότων, αυτός βλέπει μία και μόνη καταστροφή που στιβάζει συντρίμμια πάνω σε συντρίμμια και τα σαρώνει στα πόδια του. Ο άγγελος θα ήθελε να παραμείνει, να ξυπνήσει τους νεκρούς, να ενώσει πάλι τα σπασμένα. Όμως μία θύελλα φυσά από τον παράδεισο και έχει πιαστεί με τέτοια φόρα μες στα φτερά του που ο άγγελος αδυνατεί να τα κλείσει. Η θύελλα αυτή τον σπρώχνει συνεχώς στο μέλλον, που του στρέφει την πλάτη, ενώ τα συντρίμμια μπρος στα πόδια του στιβάζονται ως τον ουρανό. Η θύελλα αυτή είναι αυτό που αποκαλούμε πρόοδο. Αυτός ο Άγγελος Νόβους, με τον οποίο συνδιαλέγεται ο Μπένιαμιν από τότε που τον απέκτησε, που είναι στραμμένος στο παρελθόν και θέλει να ενώσει τα σπασμένα, που καθυλώνεται από τη θύελλα που φυσά από τον οίκον του Κυρίου, δεν είναι βέβαια άλλος από τον ίδιο τον Μπένιαμιν. Στο ταρκόφσκιο οραματισμό του απολύγει ένας στοχαστής που υπήρξε, αν μη τι άλλο, έντιμος και εντυπωσιακά πιστός στον εαυτό του. Η πεποίθησή του για την ύπαρξη μιας κλασικής αλήθειας και ενότητας του κόσμου, που το τρυπάνι του μυαλού του την κυνήγησε μέσα σε κάθε θράψμα του παρελθόντος, αφού η σπασμένη από την πολιτισμοφθόρα πρόοδο παράδοση δεν είναι πια προσιτή, δεν τον εγκατέλειψε ποτέ, ούτε και οι μη πολιτικοποιημένες ιουδαϊκές καταβολές του.
Η σκέψη μου είναι για την θεολογία ό,τι είναι το στουπί για το μελάνι. Την έχω ρουφήξει όλη. Όμως, αν κοιτάξει κανείς το στουπί, δεν ξεχωρίζει τίποτε από τα γραμμένα. Η αργοπορημένη του θητεία στον μαρξισμό μπόλιασε τη σκέψη του και την κατήφθηνε ως ένα σημείο, το σημείο Μπένιαμιν. Ακροβάτησε αυτός ο παθολογικά αδέξιος 20 χρόνια ανάμεσα στους δύο πόλους έλξεως, τη Σιών και το ΚΚ, από που επέστρεψε σαν μπούμερανγκ στον εαυτό του. Οι μέχρι απελπισίας παλινοδίες του άλλο δεν λένε παρά ότι λειτουργούσε μέσα του μια προσωπική γνησιότητα, μια επιταγή που οδήγησε ευκολότερα στον θάνατο παρά στην απιστία. Η σκέψη του είναι φύση ποιητική, κάποτε αμφισήμαντη και θέλει προσοχή στην αποκρυπτογράφηση. Ανάβει σαν τσακμακόπετρα και καίει τις αποστάσεις. Σε αυτήν την πρωτοτυπία οφείλεται η γοητεία μα και η δυσκολία της ερμηνείας της. Το θλιβερό και το χαρακτηριστικό της εποχής μας βέβαια είναι που παρόλες τις προσπάθειες παρέχει τόσο λίγη ελπίδα. Ο πλανήτης θα μας τιμωρήσει χαρίζοντας μας τη δεύτερα παρουσία. Χαίρομαι που αναφέρθηκε σε αυτό και εμένα έτσι πάλι το απόγευμα που τα κοιτούσα λίγο ό,τι είχα τέλος πάντων, πάλι το για τον Άγγελο διάβασα και χαίρομαι που το διάβασα. Το να πείθεις είναι άγωνο, γράφει ο Μπένιαμιν. Το να πείθεις είναι άγωνο. Ήταν και εξαιρετικός μεταφραστής, μετέφρασε την έκδοση Ταμπλό Παριζιέν από τα Άνθη του Κακού, Μποτλέρ και του Προύστ, το Αναζητώντας τον χαμένο χρόνο. Ναι. Ήταν μεταφραστής αυτών των δύο, εντάξει τώρα, ογκόλυφοι έργα. Και πραγματικά ό,τι πρέσβευε, ας πούμε, ό,τι υποστήριζε για τη δουλειά του μεταφραστή, πάρα πολύ εύγλωτα το έχει αναφέρει στο δοκιμείο «Η αποστολή του μεταφραστή». Είχα μια κουβέντα εδώ πριν κάνουμε την εκπομπή, που σε περίμενα, με ρώτησαν, ξέρεις, και τι ήταν ο Μπένιαμιν. Σε αυτές οι ερωτήσεις πολύ κάθετες. Δεν ήθελα να πω πολλά, τους είπα να μας ακούσετε μετά. Αυτό που μου έκανε εντύπωση και θέλω να το φέρω λίγο σε αντιπαραβολή με αυτό που καταλαβαίνουμε όλοι, είναι που καταλαβαίνουμε όλοι για τη λέξη μύθος, μάλλον για την μυθοπλασία γενικότερα. Υποστηρίζεται στα δοκιμιακά ότι ο Μπένιαμιν δημιούργησε τον όρο ενορατική αντίληψη. Είναι σχεδόν αυτό που μας είπες για την Άβρα και σχεδόν αυτό που μας είπες και για τον Άγγελο. Δηλαδή αυτά που δεν φαίνονται, που με έναν τρόπο αυτές οι άγιες κλωστές που μας συνδέουν με την τέχνη, είτε στην απόσταση είτε στο πλησίασμα. Ο Μπένιαμιν είχε είχε τόσο μεγάλη λατρεία στο μύθο. Θεωρούσε λοιπόν ότι ο πολιτισμός θα σωθεί με έναν τρόπο, θα αναγεννηθεί μόνο αν ξαναβρει τη σχέση του με το μύθο. Και όταν λέμε μύθος, γιατί αμέσως πήγα να παρεξηγηθώ κάτι, προφανώς και δεν εννοώ ιστορικά. Δεν μιλάω για ιστορία. Δεν μιλάω για αφηγήματα, δεν μιλάω για απερηφάνειες πατριωτικές, με το μύθο, δηλαδή με την ιστορία. Και προφανώς όταν μιλάμε για άβρες τώρα και για
αόρατα πράγματα, καταλαβαίνουμε πώς αυτό μπορεί να εξελιχθεί μες στα κεφάλια, πώς μπορεί να γεμίσει συνειδήσεις, βιβλία. Αυτό μου αρέσει πολύ, αυτή η ενορατική αντίληψη. Ήταν συνδεδεμένος άμεσα με τη σχολή της Φραγκφούρτης. Ναι. Και εγώ πολλά κοινά με τον Μπρέχτ έχω βρει. Και στην κριτική δηλαδή. Και έχω βρει και πολύ καμπάλα μέσα. Αχάρη λίγο Καναβός και Ιουδαϊκό μυστικισμό. Έχω βρει πολύ καμπάλα μέσα. Γκέρσομ Σόλεμ. Αυτός που ουσιαστικά βασική του επιρροή. Ο Μπρέχτ, αν και ήταν μικρότερος, νεότερος του. Ο Μπρέχτ, ναι. Επηρεάστηκε ο Μπενιάμιν πολύ. Αλλά και από τον Σόλεμ. Ως ένα σημείο νομίζω μοιάζουν και λίγο αυτοί στον τρόπο σκέψης. Εγώ το πιστεύω. Που ουσιαστικά ο Σόλεμ ήταν αυτός που θεμελίωσε τη σύγχρονη και ακαδημαϊκή, αν θες, μελέτη της Καμπάλα και του Ιουδαϊκού μυστικισμού. Διαβάσεις? Έχεις κάτι? Ναι, έχω πολλά που θέλω να διαβάσω. Ναι, αλλά... το ξέρω, αυτό λέω. Πώς θα το... Δημητρή, διάβασέ μου πώς ήταν το πλήρες όνομά του. Βάλτερ Μπέντιξ Σένφλις Μπένιαμιν. Έτσι. Και να πούμε ότι αν και εδώ στην εκπομπή αποφεύγουμε τα βιογραφικά και τα έτσι λοιπά στοιχεία. Να ναι, πούμε είπα κάποια εγώ, ελπίζω να μην ήταν πολύ... Όχι, αυτά δεν ήταν τυπικά βιογραφικά. Να πούμε ότι αυτοκτόνησε το 1940 καταπίνοντας χάπια μορφίνης, γιατί τον είχε πιάσει η Ισπανή εθνοφυλακή στα Πυρήναια ώστε να τον παραδώσει ώστε να τον παραδώσει στους Ναζί. Ο Μπένιαμιν, ξέροντας την κόλαση που ερχόταν, προτίμησε να αυτοκτονήσει με τα χάπια μορφίνης. Ναι. Και έχεις τον άλλον τώρα και σου λέει ότι η Αντίφα ενέτη 2025 είναι εγκληματική οργάνωση. Από το μονόδρομο. Από το μονόδρομο, ναι. Μισό λεπτάκι μόνο. Αυτό της Λοκομοτίβα, των εκδόσεων Λοκομοτίβα, το βιβλίο του Μπένιαμιν, διαβάσω εγώ μετά λίγο από αυτό. Μιλάει βεβαίως για τον υπερρεαλισμό, τελευταίο στιγμιότυπο της ευρωπαϊκής διανόησης. Και αυτό έτσι μπλεράκι μικρό το δέμας, αλλά εξαιρετικό. Να ξανακάνουμε για τον Μπένιαμιν. Ο Μπένιαμιν δεν εξαντλείται σε μια εκπομπή. Θα κάνουμε κι άλλη. Θες να αρχίσω εγώ με αυτό και να... Ναι. Να διαλέξεις κάτι. Συνεχίζω μετά, ναι. Ο Γερμανός παρατηρητής δεν στέκεται στην κεφαλή της πηγής. Αυτή είναι και η ευκαιρία του. Παραμένει στην κοιλάδα. Έτσι μπορεί να εκτιμήσει τις ενέργειες της κίνησης. Αυτός ως Γερμανός είναι εδώ και καιρό εξοικειωμένος με την κρίση της διανόησης ή πιο συγκεκριμένα με το ανθρωπιστικό σκεπτικό της ελευθερίας. Για αυτόν που γνωρίζει πόση μανιώδη αποφασιστικότητα χρειάζεται το κίνημα για να ξεπεράσει το στάδιο των ατέρμονων συζητήσεων, ώστε να φτάσει με οποιοδήποτε κόστος σε μια απόφαση.
για αυτόν που βίωσε στο πετσί του πόσο βαθιά προβληματική είναι η θέση μεταξύ αναρχικής σφεντώνας και επαναστατικής πειθαρχίας. Θα ήταν ασυγχώρητο να αρκεστεί σε ό,τι φαίνεται στην επιφάνεια και να δει εδώ ένα καλλιτεχνικό ή ποιητικό κίνημα. Αν αυτός μπόρεσε από την αρχή να δράσει με ένα τέτοιο τρόπο, ο Μπρετόν επίσης από την αρχή δήλωσε την πρόθεσή του να έρθει σε ρήξη με μια πρακτική που παραδίδει στο κοινό τα λογοτεχνικά υπολείμματα μιας συγκεκριμένης μορφικής πράξης, παρακρατώντας τη μορφή αυτή καθ' αυτή. Πιο σύντομα και πιο διαλεκτικά σημαίνει ότι εδώ είδαμε ένα κύκλο στενά ενωμένων ανθρώπων που έκανε το πεδίο της λογοτεχνίας να εκραγεί από τα μέσα, οθώντας τη λογοτεχνική ζωή ως τα ακραία δυνατά της όρια. Και μπορούμε να τους πιστέψουμε όταν διαβεβαιώνουν ότι το «Une saison en enfer», το «Μια εποχή στην κόλαση» δηλαδή του Ρεμπό, πλέον δεν έχει μυστικά για αυτούς. Αυτό το βιβλίο πράγματι είναι και το πρώτο ντοκουμέντο του κινήματος για την πρόσφατη περίοδο. Όσο για τους προδρόμους θα μιλήσουμε άλλη φορά. Για την πρόσφατη περίοδο λοιπόν, για να παρουσιάσουμε το ζήτημα δεν χρειάζεται παρά να εκφράσουμε πιο συγκεκριμένα και πιο αιχμηρά αυτό που ο ίδιος ο Ρεμπό σημείωσε αργότερα στο προσωπικό του αντίγραφο του βιβλίου, στο περιθώριο της φράσης «Sur la soie de mer et de fleurs arctiques», πάνω στο μετάξι των θαλασσών και των λουλουδιών της Αρκτικής. «Elle n'existe pas», δεν υπάρχουν. Ο Αραγκόν επίσης έδειξε στο «Une vague de rêve», ένα κύμα ονείρων, το 24, σε μια εποχή που ακόμα δεν μπορούσαμε να προβλέψουμε την εξέλιξη του κινήματος του υπερεαλισμού, σε ποια ανώδυνη περιφερειακή ουσία βρισκόταν αρχικά έγκλειστος ο διαλεκτικός πυρήνας που αργότερα αναπτύχθηκε ως τον υπερεαλισμό. Σήμερα η εξέλιξη αυτή αρχίζει να διαγράφεται, καθώς δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το ηρωικό στάδιο του οποίου ο Αραγκόν μας περιγράφει τις σημαντικότερες στιγμές έχει πλέον κλείσει. Σε παρόμοια κινήματα έρχεται πάντα μια στιγμή όπου η ένταση που αρχικά ένωνε τη μυστική κοινότητα στη συγκεκριμένη γήινη μάχη της για εξουσία και κυριαρχία πρέπει να οδηγήσει στην έκρηξη, αλλιώς αποσυντίθεται ως δημόσια έκφραση και μεταλλάσσεται. Ο υπερεαλισμός βρίσκεται σε μια αντίστοιχη φάση μετάλλαξης. Αλλά τον καιρό που ξεχυνόταν πάνω στους ιδρυτές σαν κύμα ονείρων, φορέων έμπνευσης, φαινόταν ως το πιο ενιαίο, το πιο ανδιαφυσβήτητο και απόλυτο κίνημα. Ό,τι και ανάγκιζε το αφομοίωνε. Η ζωή δεν φαινόταν άξια να βιωθεί παρά μόνο εκεί όπου το όριο μεταξύ ξύπνιου και ύπνου είχε για τον καθένα εξαφανιστεί, σαν ροή και αναρροή μιας πλημμυρίδας εικόνων, εκεί που ο ήχος και η εικόνα και ο ήχος, με μια αυτοματική ακρίβεια, διαπλέκονταν με τέτοια ευχαρίστηση που δεν έμενε πλέον το παραμικρό διάκενο για να κυλήσει μια δεκάρα νοήματος. Όταν προς το πρωί πέφτει να κοιμηθεί, ο Σαν Πολ Ρου κρεμάει στην πόρτα του ένα σημείωμα «Le poète travaille», ο ποιητής δουλεύει. Ο Μπρετόν σημειώνει, ας μην διαβάσω άλλα γαλλικά, σιωπή να περάσω από εκεί, σιωπή, να περάσω από εκεί όπου κανείς δεν πέρασε ποτέ, σιωπή, μετά από σένα αγαπημένη μου γλώσσα. Αυτό στα γαλλικά είναι «Après toi, mon beau langage», πεθαίνω. Μετά από σένα αγαπημένη μου γλώσσα, η γλώσσα προηγείται. Όχι μονάχα πάνω στο νόημα, αλλά και πάνω στο εγώ. Μέσα στο οικοδόμημα του κόσμου, το όνειρο κλονίζει την ατομικότητα σαν ένα σπασμένο δόντι. Αυτός ο κλονισμός του εγώ από τη μέθη ήταν μια εμπειρία αγώνιμη και ζωντανή που την ίδια στιγμή αποσπούσε αυτούς τους ανθρώπους από την επιρροή της μέθης. Δεν είναι εδώ ο χρόνος για να ανοιχνεύσουμε ήταν ακριβώς η υπερεαλιστική εμπειρία, αλλά όποιος αντιλήφθηκε ότι τα γραπτά αυτής της ομάδας είναι κάτι αλλιώτικο από λογοτεχνία, είναι μια δήλωση, ένα σύνθημα, ένα ντοκουμέντο, μια μπλόφα, μια πλαστογραφία αν θέλετε, αλλά σε κάθε περίπτωση τα πάντα εκτός από λογοτεχνία, θα ξέρει επίσης ότι εδώ είναι κυριολεκτικά υπόθεση εμπειριών, όχι θεωριών.
και ακόμα λιγότερο φαντασμάτων. Και αυτές οι εμπειρίες καθόλου δεν περιορίζονται στα όνειρα, στις στιγμές της μέθης που προκαλούν το χασίσι, το όπιο. Πράγματι ήταν μεγάλο λάθος να φανταστούμε ότι από τις υπερρεαλιστικές εμπειρίες θα γνωρίσουμε μόνο την έκσταση της θρησκείας ή των ναρκωτικών. Γι' αυτό ήθελα λίγο να το προσδιορίσω αυτό. Η φαντασία δεν εξαντλείται εκεί. Έτσι. Μονοδρομός. Μια σκεφτήξαμε λίγο έτσι πολύ επιδερμικά την κόλαση του ναζισμού, να δούμε τι είχε γράψει παλιότερα. Unfair. Στον ξένο λοιπόν που παρακολουθεί επιφανειακά τη μορφή που έχει πάρει η ζωή στη Γερμανία, αν έχει κάνει και κανένα σύντομο ταξίδι μες στη χώρα, οι κάτοικοι της φαντάζουν αλόκοτοι, σαν καμιά εξωτική φυλή. Ένας πνευματώδης Γάλλος είπε κάποτε: ένας Γερμανός μόνο σε σπανιότατες περιπτώσεις θα έχει επίγνωση του εαυτού του. Αν τυχόν έχει την επίγνωση αυτή, δεν θα την πει. Αν το πει, δεν θα γίνει κατανοητός. Την απελπιστική αυτή κατάσταση την έχει επιδεινώσει ο πόλεμος, αλλά όχι μόνο με τα πραγματικά ή τα φανταστικά έσχη που αναφέρονται για τους Γερμανούς. Αυτό όμως που στα μάτια των Ευρωπαίων ολοκληρώνει την αλόκοτα γελία απομόνωση της Γερμανίας, εκείνο που τους δίνει βασικά την αίσθηση ότι στη Γερμανία έχουν να κάνουν με οτεντό τους, όπως υπόθηκε πολύ σωστά, είναι η για τους απ' έξω εντελώς ακατανόητη και για τους εγκλωβισμένους τελείως ασυνείδητη δύναμη με την οποία οι συνθήκες της ζωής, η εξαθλίωση και η φυλακία υποδηλώνουν μέσα σε αυτό το σκηνικό τους ανθρώπους της δυνάμεις της κοινότητας. Όπως ακριβώς ενός πρωτόγονου λαού, η ζωή καθορίζεται από τους νόμους τους φιλετικούς. Την πιο ευρωπαϊκή από όλες τις κατακτήσεις, εκείνη τη λίγο πολύ σαφή ηρωνία με την οποία η ζωή του ατόμου απαιτεί να κυλά χώρια από την ύπαρξη της όποιας κοινότητας που του έλαχε να ζει, οι Γερμανοί την έχουν χάσει εντελώς. Έτσι δεν είναι? Τα έλεγε. Ήταν και πολύ καλός φίλος της άλλης αγαπημένης δικιάς μου. Σε παρακαλώ, αυτό υποσχέσου το μου ότι θα βρούμε αυτό το ποίημα. Θα το βρω εγώ αυτό το βιβλίο. Δεν ξέρω τώρα ακριβώς, ήταν λίγο γρήγορα ήρθα. Το «Ευτυχισμένος όποιος δεν έχει πατρίδα». Εκεί, σε αυτό το βιβλίο της Άρεντ, εκεί έχει με ένα μεγάλο κεφάλαιο που αναφέρεται στο Μπένιαμιν. Ο Μπένιαμιν έχει γράψει και ποίηση, και έχει ένα πολύ αγαπημένο μου ποίημα, το οποίο το χρωστάμε, θα το βρούμε και θα το... Αν το βρείτε πιο εύκολα, πιο γρήγορα από μας, παρακαλώ στείλτε το ή σε μένα, στο Δημήτρη, να το εγκολπώσουμε κάπως στην εκπομπή. Δηλαδή θα ήθελα να δώσουμε λίγο στην εκπομπή αυτή την εγκύτητα με τους ανθρώπους που ακούνε. Δηλαδή αν θέλετε κάτι να διαβαστεί, θα σας ζητάμε κι εμείς πράγματα, να γίνουμε φορτικοί. Λέει ρε παιδί μου αυτό που λέει με απλωμένα μέλη. Ναι. Έλα ρε παιδί μου, το ψάχνουμε καιρό. Θα το βρούμε, θα το βρούμε. Συνεχίζω εγώ. Γελάω εγώ. Οι άνθρωποι που έχουν μαντρωθεί μέσα στον περίγυρο αυτού του τόπου έχουν χάσει τη ματιά για το περίγραμμα του ανθρώπου. Κάθε ελεύθερος άνθρωπος τους φαίνεται παράξενος. Να φανταστεί κανείς τις οροσειρές των Άνω Άλπαιων. Όχι όμως με φόντο τον ουρανό, αλλά με τις πτυχώσεις ενός σκούρου υφάσματος. Οι όγκοι θα διαγράφονταν πια χωρίς αφήνεια. Έτσι ακριβώς έχει κρύψει ένα βαρύ παραπέτασμα τον ουρανό της Γερμανίας.
και δεν βλέπουμε πια το περίγραμμα ούτε των πιο σπουδαίων ανθρώπων. Τι ωραία το δίνει όμως, Ποια ήταν η πρώτη πρόταση που διάβασες, την ξαναδιαβάζεις? Φαίνεται, ο ελεύθερος άνθρωπος φαίνεται. Κάθε ελεύθερος άνθρωπος, παράξενος, αλόκοτος, ναι. Πώς ισχύει αυτό? Πάμε λίγο παρακάτω. Να βρούμε και την αλληλογραφία με τον Αντόρνο και τον Μπρέχτ. Αυτό δεν μπόρεσα να το βρω, να διαβάσουμε. Μπένιαμιν, αλληλογραφία Αντόρνο και αλληλογραφία με Μπρέχτ. Για τον Αντόρνο θα είναι ωραία να κάνουμε και εκπομπή ξεχωριστή και Χορχάιμερ και τα λοιπά. Έχουμε καλέσει και τον Χρήστο Νεντελκόπουλο να έρθει με το καλό όποτε θέλει και μπορεί. Μεγάλη μας τιμή. Χαρά. Μπύρες. Εννοείται. Τα πράγματα λοιπόν χάνουν τη ζεστασιά τους. Μαλακάλα επίμονα, τα αντικείμενα καθημερινής χρήσης αποδιώχνουν τον άνθρωπο. Γενικά ο άνθρωπος χρειάζεται να καταβάλει καθημερινά τεράστιο μόχθο για να υπερνικήσει τις αντιστάσεις. Dire Straits. Έτσι. Και όχι μόνο τις φανερές που του προβάλλουν. Αναγκάζεται να εξισορροπεί την ψυχρότητά τους με τη δική του θέρμη για να μην παγώσει στο άγγιγμά τους και να πιάνει τα αγκάθια τους με απέραντη δεξιοσύνη για να μην αιμορραγήσει μέχρι θανάτου. Από τους συνανθρώπους του δεν περιμένει βοήθεια. Οι σπράκτορες, υπάλληλοι, τεχνίτες, πολιτές, όλοι τους νιώθουν εκπρόσωποι μιας ύλης σκληροτράχυλης που με τη δική τους βαναυσότητα ζητούν να φανερώσουν πόσο επικίνδυνη είναι. Και στον εκφυλισμό των πραγμάτων, με τον οποίο αυτοί, ακολουθώντας την ανθρώπινη παρακμή, τιμωρούν την ανθρωπότητα, συνομωτεί και η ίδια η χώρα. Απομυζά τους ανθρώπους, όπως κάνουν και τα πράγματα. Και η Γερμανική Άνοιξη, που μόνιμα απουσιάζει, δεν είναι παρά ένα από τα αμέτρητα συναφή φαινόμενα της γερμανικής φύσης που αποσυντίθεται. Ζούμε εκεί μέσα, σαν πως σε αυτές τις επικράτειες, αντίθετα με κάθε νόμο, να έχει γίνει ξαφνικά αισθητή η ατμοσφαιρική πίεση που βαραίνει τον καθένα. Μπορώ να διαβάσω κάτι από το καταφύγιο εικόνων? Βέβαια. Επειδή εμένα με απασχολούσε πάντα η ανάγνωση, έχει ένα πολύ ενδιαφέρον απόσπασμα του Μπένιαμιν για την ανάγνωση των μυθιστορημάτων. Επανέρχομαι σε αυτό που είπα πριν για το μύθο. Γράφει λοιπόν ο Μπένιαμιν: δεν διαβάζονται όλα τα βιβλία με τον ίδιο τρόπο. Τα μυθιστορήματα, θέλω να κάνουμε μια κουβέντα μετά, μυθιστόρημα, ποιητικό, πεζό, ποιητικό. Δεν διαβάζονται λοιπόν όλα τα βιβλία με τον ίδιο τρόπο. Τα μυθιστορήματα, παραδείγματος χάριν, καταβροχθίζονται. Η ανάγνωσή τους προσφέρει την απόλαυση της κατανάλωσης. Δεν πρόκειται για κατανόηση ή συμπόνια. Ο αναγνώστης δεν τοποθετεί τον εαυτό του στη θέση του ήρωα, αλλά προσαρτά αυθαίρετα ό,τι συμβαίνει σε εκείνον. Η παραστατική αναφορά αυτών των γεγονότων είναι ο δελεαστικός, στολισμός με τον οποίο παρουσιάζεται στο τραπέζι ένα θρεπτικό γεύμα. Οπωσδήποτε υπάρχουν ομαίες και υγιεινές μορφές εμπειρίας, όπως υπάρχουν ομαίες και υγιεινές τροφές για το στομάχι. Δηλαδή, οι προσωπικές εμπειρίες. Όμως η τέχνη του μυθιστορήματος, όπως και η τέχνη της μαγειρικής, αρχίζει πέρα από τα ομά προϊόντα. Και πόσες θρεπτικές ουσίες υπάρχουν που δεν τρώγονται ομές. Έχει μια τρομερή αναλογία εδώ πέρα, κάτω με.
Όπως υπάρχουν εμπειρίες που είναι προτιμότερο να τις διαβάζει κανείς παρά να τις ζει. Διότι πληγώνουν κάποιους ανθρώπους πολύ βαθιά όταν τους συμβαίνουν στην πραγματικότητα. Δηλαδή με πόση ευκολία διαβάζουμε κάτι και δεν θέλαμε με τίποτα να το ζήσουμε. Με τα αγκάθια που είπες πριν, για αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, πώς να το πω τώρα, αφής των γεγονότων, πνευματικής αφής, όταν ακουμπάμε κάπως στα πράγματα που όπως δεν τα ζούμε. Εν ολίγης, αν υπάρχει μια μούσα, η 10η του μυθιστορήματος, αυτή φέρνει τα χαρακτηριστικά μιας νεράιδας της κουζίνας. Υψώνει τον κόσμο πάνω από την ομή κατάσταση για να κατασκευάσει κάτι βρόσιμο, για να αποσπάσει τη γεύση. Μπορεί κανείς τρώγοντας να διαβάζει εφημερίδα εάν πρέπει, όμως ποτέ ένα μυθιστόρημα, διότι πρόκειται για αλληλοσυγκρουόμενα καθήκοντα. Εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση αυτό για την ανάγνωση των μυθιστορημάτων. Ποτέ ένα μυθιστόρημα δεν πρέπει να διαβάζεται ενώ τρως. Δεν πρέπει να καταναλώνεται με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, πρόκειται, λέει, για αλληλοσυγκρουόμενα καθήκοντα. Η μούσα, δηλαδή είναι σαν να κάνεις το ίδιο πράγμα το οποίο αναιρεί το ένα το άλλο. Η μούσα είναι φέρει μια νερέδα της κουζίνας, ας πούμε. Ναι. Κατανάλωση. Κατανάλωση. Διάκοψέ με. Θα σε διακόψω. Αυτό συγγνώμη που σε διακόπτω τώρα εγώ. Αυτό το καταφύγιο εικόνων είναι εξαιρετικό, γιατί είναι πολύ μεστά αυτά τα κείμενα, είναι πολύ μικρά. Δηλαδή αυτό που σας διάβασα τώρα είναι ένα μικρό δοκιμιάκι, ας πούμε. Είναι εντυπωσιακά, είναι καμιά 20. Ο Μπένιαμιν έγραφε παντού. Προφανώς είχε κάποιο μπλοκάκι και είχε παντού χαρτάκια, σημείωνε. Ήταν κάθε μέρα μέσα στο παιχνίδι της γραφής. Να το κρατήσουμε αυτό που είπαμε για την ιστοριογραφία και θέλω μετά να διαβάσω, να μην το ξεχάσω, γι' αυτό το λέω, την άποψή του για την καλή συγγραφή. Ναι. Σ' ακούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στον Σκατζόχυρο. Ώστε να πλησιάσουμε λίγο πάλι το θέμα της Αύρας που είπαμε, σε ένα πολύ ωραίο κείμενο του Χρήστου Νετελικόπουλου που είπαμε και πριν. Λοιπόν, φετιχισμός και νεωτερικότητα, εν αρχή είναι η μποτλερική ποιητική των στοών. Είναι ο τίτλος. Και μας λέει ο Χρήστος, μετά από μια εισαγωγή θα φτάσουμε και στον Μπένιαμιν. Από τα μποτλερικά νηπενθή της πρώτης εμφάνισης του Καριωτάκη στη δεκαετία του 20 μέχρι και τον προσωπικό του επικίδιο, την Πρέβεζα, ένας μόνιμος φετιχισμός περνάει στη λογοτεχνική του σύνθεση. Για την κατανόηση όμως συμβολισμών που καλύπτουν φετίχ στην σκοτεινιασμένη, παραδείγματος χάρη, οχρά σπυροχέτη, πρέπει μάλλον να στραφούμε στον συμβολισμό του Παρισιού και εκεί στη μακρινή δεκαετία του 1860. Το Παρίσι του Μποτλέρ εκείνη την περίοδο ήταν ένα μητροπολιτικό κέντρο με έναν σύγχρονο αστικό σχεδιασμό που σήμερα γνωρίζουμε σε όλη την Ευρώπη, και εκεί προφανώς, σε αυτή την ασήμαντη λεπτομέρεια, πρέπει να αναζητηθούν τα ίχνη του σύγχρονου αισθητικοποιημένου φετίχ. Ο Μποντλέρ περπατάει, καταγράφει, ποιεί, μαζεύει εικόνες. Στο εσωτερικό μιας πόλης των στοών, με
παρακμιακή αισθητηριακή εμπειρία και ταυτόχρονα με μια φαντασμαγορική αισθητική. Ο Μποντλέρ είναι ένας φετιχιστής, εφόσον ο Πλάνης είναι η αισθητική αποκριστάλλωση του φετιχιστή. Κάπως έτσι ο ίδιος μας δίνει μια γεύση των παρισινών εικόνων. Ανάμεσα από τα φώτα που βασανίζει ο άνεμος, ανάβει η πορνεία μέσα στους δρόμους. Σαν ένας μυρμηγκιώνας ανοίγει τις εξόδους της. Παντού ανοίγει έναν απόκρυφο δρόμο, σαν τον εχθρό που επιτίθεται μυστικά. Εδώ και εκεί ακούγονται να βράζουν οι κουζίνες, τα ξενοδοχεία που αποζούνε από το χαρτοπαίγνιο, γεμίζουν πόρνες και παλιανθρώπους, συνένοχούς τους, και οι κλέφτες που δεν σταματάνε και δεν χαρίζονται. Θα αρχίσουν και αυτή τη δουλειά τους και θα ανοίξουν σιγανά πόρτες και κάσες για να ζήσουν μερικές μέρες και να θρέψουμε τις ερωμένες τους. Τελειώνει το απόσπασμα. Ο Πλάνης λοιπόν τριγυρνάει σε στοές με εμπορεύματα και παρατηρεί το ανώνυμο πλήθος. Ο Πλάνης είναι άνθρωπος του πλήθους και κινείται πάντα άγνωστος μεταξύ αγνώστων. Άλλωστε, την εποχή αυτή ακμάζει ο ρόλος του detective στη λογοτεχνία, που είναι βέβαια Πλάνης, ένας άνθρωπος δηλαδή του πλήθους. Ο Πλάνης τριγυρνάει μπροστά από πολλές βιτρίνες, από πολλά μέρη και από κανένα όλων. Οι εικόνες του είναι όλες αποσπασματικές, όπως και η συνολική πρόσληψη της πραγματικότητας. Ο Πλάνης είναι η πόρνη της αισθητηριακής αλλά και της αισθητικής εμπειρίας. Ο Μπένιαμιν βλέπει στον Μποντλέρ την κατάρρευση της άβρας που λέγαμε πριν. Αυτό είναι ένα καλλιτεχνικό χαρακτηριστικό της νεωτερικότητας που ταυτόχρονα αποτελεί αντανάκλαση της προσλαμβάνουσας κοινωνικής πραγματικότητας. Αυτή είναι και η πόρνη των συμβολιστών, χωρίς άβρα, με κατακαιρματισμένη αισθητηριακή εμπειρία. Η πόρνη σώμα, η εικόνα πόρνη. Η αφήγηση του πλάνητα στη λογοτεχνία δυσκολεύεται να γίνει μια γραμμική αφήγηση, γιατί ο λόγος του πλάνητα υποχρεωτικά συσχωτίζεται από εικόνες, από τα πολλαπλά σοκ που βλέπει ο Μπένιαμιν στην τεχνική του μοντάζ στον κινηματογράφο. Αυτή η κυριαρχία εικόνας έναντι λόγου αποτυπώνεται άλλωστε και στην ακμή της φωτογραφίας ως τέχνης. Η φωτογραφία δίνει τη δυνατότητα μιας εύκολης και άμεσης πρόσληψης κατά τη θέαση με την κατακυριάρχηση πολλαπλών σοκ που παγώνουν τον ενεργό χρόνο της άβρας. Η άβρα φεύγει από τις περιπλανήσεις του Κανταδόρου και του ενεργού χρόνου των αφηγήσεών του και υποχωρεί μαζικά μέσα στον φωτογραφικό φακό του μη χρόνου, της αφηγηματοποιημένης περιγραφής. Και έτσι η εμπειρία του πλάνητα γίνεται το απόσπασμα. Κάπως έτσι ο Βιγιόν μετουσιώνεται σε Μποντλέρ. Κύρια καθημερινή μας εμπειρία, για να το φέρουμε στο τώρα, αυτής της αποσπασματικότητας του όλου, είναι ο ερωτισμός που εικονοποιείται ως μέρος του όλου και σήμερα είναι παντού στην αισθητηριακή μας εμπειρία. Το φετίχ δεν μπορεί παρά να αποσπαστεί από το όλον, όπως την έντονη περιγραφικότητα του τεμαχισμένου ερωτικού σώματος, για παράδειγμα του αποκομμένου στήθους ή ακόμα και του τεμαχισμένου λόγου με τη μορφή βραχυλογίας. Οπότε ωραίο που είναι αυτό. Στα σεξουαλικά συμφραζόμενα, η αποσπασματικοποίηση του λόγου σώματος είναι άμεσα εμφανής στο οπτικό, λεκτικό, αισθητικό επίπεδο, είτε παραπέμπτοντας σε μέρος του σεξουαλικού σώματος που γίνεται το όλον, π.χ. η λέξη μουνή σε κατάλληλο πραγματολογικό πλαίσιο είναι συνώνυμη της γυναίκας, είτε σε μέρος του σεξουαλικού ψυχισμού,
Π.χ. η φράση «ανοργασμικός», «ανοργασμικιά» αποτελεί συνώνυμο του μη ικανού και όχι του μη ικανοποιημένου σεξουαλικά υποκειμένου, του τεστ υπεριγραφικότητα ως ανέρεση του ενεργού χρόνου συσχωτίζει την αφήγηση, αφού το μη ικανοποιημένο σεξουαλικά υποκείμενο λογίζεται τεχνιέντος και στατικά ως σεξουαλικά μη ικανό. Ακριβώς αυτή η κατάρρευση της άβρας που τρέπει τεχνητά την αφήγηση σε περιγραφή και το όλον σε μέρος περνάει και στον ποιητικό λόγο με την έμφαση στη μερικότητα. Έτσι όπως και στην πικρία του Καβαδία η πλανητική αφήγηση γίνεται περιγραφική διείσδυση. Μπράβο ρε Χριστό. Σε περιμένουμε. Εννοείται. Καλή συγγραφή. Ο καλός συγγραφέας δεν λέει τίποτα περισσότερο από ό,τι σκέφτεται και βασίζεται πάνω σε αυτό. Διότι ο λόγος δεν είναι μόνο η έκφραση, αλλά και η πραγματοποίηση της σκέψης. Κατά τον ίδιο τρόπο, το τρέξιμο δεν είναι μόνο η έκφραση της επιθυμίας επίτευξης ενός στόχου, αλλά και η πραγματοποίηση του στόχου αυτού. Το είδος όμως της πραγματοποίησης, αν δηλαδή αυτή θα ανταποκρίνεται επακριβώς στο στόχο ή θα παρεκτρέπεται χαλαρά και ειδονικά προς την επιθυμία, εξαρτάται από την προπόνηση εκείνου που βρίσκεται καθοδόν. Όσο περισσότερο πειθαρχημένος είναι και όσο αποφεύγει τις περιττές και υπερβολικές κινήσεις, καθώς και τις λοξοδρομήσεις, τόσο πιο κατάλληλη θα είναι η θέση του σώματός του και πιο αποτελεσματική η χρήση του. Το διαβάζω αυτό τόσο ταιριαστά, νομίζω, μετά από αυτό που διάβασες του Χρήστου, ακριβώς γιατί σωματοποιεί τη λογοτεχνία. Έτσι. Αντίθετα, ο κακός συγγραφέας έχει πολλές και έντονες ιδέες, τις οποίες δεν ελέγχει. Όπως ο αγύμναστος δρομέας δεν ελέγχει τις ζωηρές και πλαδαρές κινήσεις των άκρων του. Γι' αυτό το λόγο δεν μπορεί ποτέ να πει νυφάλια αυτό που σκέφτεται. Κάτι τον κρατάει πίσω δηλαδή. Το ταλέντο του καλού συγγραφέα έγκυται στο να χρησιμοποιεί το ύφος του για να παρέχει στη σκέψη του το θέαμα που προσφέρει ένα καλογυμνασμένο σώμα. Δεν λέει τίποτα περισσότερο από αυτό που έχει σκεφτεί. Το ξαναλέω, τονίζει, το λέει δεύτερη φορά. Επανάληψη. Ο Μπενιάμιν δηλαδή έφρυται με την επανάληψη. Το είχα διαβάσει εδώ και με την περιτολογία και αυτά. Το ξαναλέει δεύτερη φορά, έτσι. Δεν λέει, ο καλός γραφέας δεν λέει τίποτα περισσότερο από αυτό που έχει σκεφτεί. Ο άλλος, ο κακός, ας πούμε, εντός αγώνα, πελαγοδρομεί και αφιδώνει το λόγο. Ναι. Έτσι η γραφή του δεν αποβαίνει εις όφελός του, αλλά μόνο εις όφελος εκείνου που θέλει να πει. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό με το στήθος που είπες πριν και τη λογοτεχνία και τη γραφή. Σωματοποιείται με έναν τρόπο. Πάντα ο Μπένιαμιν, ίσως είναι αυτό ένας τρόπος εξήγησης. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Φέρνει ένα παράδειγμα αμέσως από την, ας πούμε, άμεση από την εμπειρία. Αυτό που μόλις διάβασα, ένα μικρό δοκίμιο υπό τον τίτλο «Καλή συγγραφή». Και μετά σίγουρα θέλω να διαβάσω για τον έρωτα και τον πλατωνικό έρωτα στη λογοτεχνία. Θες να το κάνω τώρα για να τελειώσουμε με το καταφύγιο εικόνων? Ναι, ό,τι θες. Από το μονόδρομο στα ψηλικά έχει να κάνει με αυτό που διαβάσαμε πριν από το Σκατζόχυρο. Τα τσιτάτα στη δουλειά μου είναι σαν τους ληστές που ξεπετιούνται οπλισμένοι στο δρόμο και απαλλάσσουν τον ράθιμο περιπατητή από τους πεποιθήσεις του.
Ωραίο. Και τώρα ζούμε και στην εποχή των τσιτάτων, έτσι. Μότο. «13 θέσεις εναντίον των σνόμπ». Οκ. Θέλεις να το πούμε? Θέλω. μαζί? Ένας σνόμπ στο ιδιωτικό γραφείο της τεχνοκριτικής. Αριστερά ένα παιδικό σχέδιο. Δεξιά ένα φετίχ. Ο σνόμπ. Εδώ δεν πιάνει χαρτοσιά ολόκληρος ο Πικάσο. Πρώτη θέση. Ο καλλιτέχνης φτιάχνει ένα έργο. Ο πρωτόγονος εκφράζεται με ντοκουμέντα. Το έργο τέχνης μόνο παρεπιπτόντος είναι ντοκουμέντο. Κανένα ντοκουμέντο δεν είναι από μόνο του έργο τέχνης. Το έργο τέχνης είναι ένα αριστοτέχνημα. Το ντοκουμέντο χρησιμεύει σαν διδακτικό έργο. Πάνω στο έργο τέχνης μαθαίνουν τη δουλειά τους οι καλλιτέχνες. Μπροστά σε ντοκουμέντα εκπαιδεύεται κάποιο κοινό. Η ολοκλήρωση διακρίνει το ένα έργο τέχνης από το άλλο. Στο υλικό στοιχείο επικοινωνούν όλα τα ντοκουμέντα. Στο έργο τέχνης, περιεχόμενο και μορφή είναι ένα. Περιεκτικότητα. Στα ντοκουμέντα κυριαρχεί απόλυτα το υλικό στοιχείο. Η περιεκτικότητα είναι το δοκιμασμένο. Το υλικό στοιχείο είναι το ονειρεμένο. Στο έργο τέχνης η ύλη είναι σαβούρα που η θεώρηση την αποβάλλει. Όσο βαθύτερα παραδοθεί κανείς ένα ντοκουμέντο, τόσο πυκνότερη ύλη. Στο έργο τέχνης ο νόμος της μορφής είναι κεντρικός. Στα ντοκουμέντα οι φόρμες απαντούν μόνο σκόρπια. Το έργο τέχνης είναι συνθετικό. Εργοστάσιο παραγωγής ρεύματος. Η γονιμότητα του ντοκουμέντου απαιτεί ανάλυση. Η επανάληψη της θέασης κλιμακώνει ένα έργο. Το ντοκουμέντο επιβάλλεται μόνο με το ξάφνιασμα. Η αρενοπότητα των έργων έγκυται στην επίθεση. Για το ντοκουμέντο η αθωότητά του είναι κάλυψη. Ο καλλιτέχνης στοχεύει να κατακτήσει περιεκτικότητες. Ο πρωτόγονος άνθρωπος οχυρώνεται πίσω από την εκάστοτε ύλη. Που γαμάται ήταν. Αυτές ήταν οι 13 θέσεις. Μπένια μου. Έχουμε λίγο χρόνο ακόμα να ασχοληθούμε με αυτό το καινούργιο το βιβλίο, το καταφυγικό, να διαβάσουμε δύο δοκίμια. Από εδώ ένα ένα εγώ. Εγώ για το πλατωνικό έρωτα ήθελα να διαβάσω και ένα άλλο που μου έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, δηλαδή θα ήθελα πολύ να το διαβάσουμε, είναι ο Τζόγος, λογοτεχνικά. Θα διαβάσω εγώ τον Τζόγο, να διαβάσω τον πλατωνικό έρωτα, το πάμε ανάποδα, τι θες, να διαβάσεις τον Τζόγο? Όχι, πάμε εσύ τον Τζόγο. Εγώ τον Τζόγο. Ο Τζόγος, όπως κάθε άλλο πάθος, αποκαλύπτει το πρόσωπο με τον τρόπο που η σπίθα στο σωματικό πεδίο μεταδίδεται από το ένα κέντρο στο άλλο, κινητοποιώντας πότε το ένα, πότε το άλλο όργανο και συγκεντρώνοντας και περιορίζοντας ολόκληρη την ύπαρξη αυτό. Πάλι σωματικότητα εδώ, σωματικό πεδίο. Υπάρχει η προθεσμία στην οποία παραχωρούνται τα δικαιώματα πριν πέσει η μπηλιά στη θήκη. Περιπλανιέται σαν αεροσκάφος πάνω από τις στήλες, διανέμοντας τις σπορές των μαρκών στα βλάκια τους. Την προθεσμία αυτή ανακοινώνει η στιγμή, προορισμένη μόνο για το αυτή, κατά την οποία η μπήλια
Μόλις που αρχίζει και στροβιλίζεται και ο παίκτης αφουγκράζεται, πως η τύχη κουρδίζει τα μπάσα της. Στον τζόγο, ο οποίος απευθύνεται σε όλες τις αισθήσεις, χωρίς να αποκλείεται η αταβιστική μαντική αίσθηση, έρχεται και η σειρά της όρασης. Όλοι οι αριθμοί της κλείνουν το μάτι. Επειδή όμως έχει οριστικά ξεχάσει τη γλώσσα των νευμάτων, παραπλανά τις περισσότερες φορές εκείνους που την εμπιστεύονται, αφού είναι φυσικά αυτοί που μπορούν να επιδείξουν τη βαθύτερη αφοσίωση στο παιχνίδι. Το στοίχημα που χάθηκε παραμένει μπροστά τους για λίγο ακόμα. Οι κανονισμοί τους εμποδίζουν. Δεν είναι τίποτα άλλο παρά μόνο η δυσμένεια εις βάρος του εραστή από εκείνη που λατρεύει. Βλέπει το χέρι της μέσα στη δική του περιοχή, όμως δεν θα κάνει τίποτα για να το πιάσει. Ο στόχος έχει παθιασμένους θειασότες και ο τζόγος επίσης, που τον αγαπούν για αυτό που είναι, που σε καμία περίπτωση για χάρη αυτό που τους δίνεται. Μάλιστα, όταν τους αφαιρεί τα πάντα, κατηγορούν τον εαυτό τους. Λένε τότε έπαιξα άσχημα. Και η αγάπη αυτή οθεί στην ανταμοιβή του ίδιου του ζήλου τους σε τέτοιο βαθμό, ώστε οι απώλειες είναι γλυκές μόνο και μόνο επειδή αποδεικνύουν το θάρρος τους να θυσιαστούν. Ένας τέτοιος άψογος υπότης της τύχης ήταν ο πρίγκιπας του Λίνιε, ο οποίος σύχναζε στις λέσχες του Παρισιού τα χρόνια μετά την πτώση του Ναπολέοντα και φημιζόταν για τη στάση με την οποία υπέμενε τις πιο ασυνήθιστες απώλειες. Η στάση ήταν η ίδια κάθε μέρα. Το δεξί χέρι, που είχε ακατάπαυστα ρίξει τα μεγάλα στοιχήματα στο τραπέζι, κρεμόταν χαλαρά προς τα κάτω. Το αριστερό όμως ήταν ακίνητο, οριζόντιο, πιέζοντας το γυλαίκο στο δεξιό μέρος του στήθους. Αργότερα αποκαλύφθηκε από τον καμαριέρη του ότι σε εκείνο το μέρος του στήθους εμφανίστηκαν 3 ουλές, το ακριβές αποτύπωμα των νυχιών των 3 δακτύλων που είχαν βρεθεί πάντοτε τόσο ασάλευτα εκεί. Τι λες τώρα. Και πόσες ιστορίες για τον τζόγο μπορούμε να πούμε καλά. Είναι εξαιρετικός ο τρόπος που το δίνει. Μεγάλη πένα. Μαγεία. Ποιο είπες να είναι το επόμενο? Ήθελα πολύ να πούμε για τον πλανωνικό όραμα τη λογοτεχνία. Δικό σου. Πλατωνικός έρος. Η φύση και το είδος ενός έρωτα γίνονται αισθητά με τη μεγαλύτερη σαφήνεια στη μοίρα που αυτός επιφυλάσσει στο όνομα, το βαφτιστικό όνομα. Ο γάμος, ο οποίος στερεί από τη γυναίκα το πατρικό επώνυμο, αντικαθιστώντας το με εκείνο του άνδρα, δεν αφήνει εν τούτης, και αυτό ισχύει για όλες σχεδόν τις φυλές, άθικτο το μικρό της όνομα. Το τυλίγει, το περικυκλώνει με ένα χαϊδευτικό, το οποίο δεν του επιτρέπει να βγει πλέον στην επιφάνεια, συχνά για χρόνια ή δεκαετίες. Υπ' αυτήν την ευρεία έννοια, το αντίθετο του γάμου, ως πραγματικά αναγνωρίσιμο μόνο κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή αναφορικά με τη μοίρα του ονόματος και όχι με εκείνη του σώματος, είναι ο πλατωνικός έρωτας με το μόνο αληθινό, το μόνο σοβαρό του νόημα, ως ο έρωτας που δεν μετανιώνει για το όνομά του, για το όνομα του αντικειμένου της επιθυμίας του, αλλά αγαπά την ερωμένη στο όνομα, την κατέχει στο όνομα και την κρατάει στα χέρια στο όνομα. Όπου ερωμένη, εσείς βάλετε ποίηση, λογοτεχνία. Το είναι το νόημα εδώ. Το να διατηρεί ανέγκυχτο το μικρό όνομα της αγαπημένης και να το προφυλάσει, αυτό και μόνο, είναι η έκφραση της έντασης, της εξαποστάσεως κλίσης που ονομάζεται πλατωνικός έρωτας. Αυτός ο έρωτας αναδεικνύει την ύπαρξη της αγαπημένης, αλλά ακόμη και το έργο του εραστή, από το όνομά της, όπως αναδύονται οι ακτίνες από έναν λαμπερό πυρήνα. Έτσι η Θεία Κωμωδία δεν είναι παρά η άβρα γύρω από το όνομα Βεατρίκη. Η ισχυρότερη απεικόνηση του γεγονότος
ότι όλες οι δυνάμεις και οι μορφές του σύμπαντος αναδύονται από το άθικτο όνομα ενός έρωτα. Η άβρα είναι αυτό ουσιαστικά, με άλλα λόγια. Λοιπόν, να σας καληνυχτήσουμε εδώ. Πέρασε η ώρα. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέα. Θα επανέλθουμε στον Μπένιαμιν οπωσδήποτε. Και θα τα πούμε πάλι την άλλη Κυριακή. Θα αναρτούμε το θέμα μας τις Δευτέρες για να έχετε όλο το χρόνο, και εμείς να έχουμε το χρόνο. Μας βοηθάτε και εμάς δηλαδή, για να εικόνα, έχουμε χρόνο να προετοιμαζόμαστε. Να περάσετε όμορφα και θα τα πούμε την τελευταία Κυριακή του χρόνου. Τα λέμε πάλι. Να είστε όλοι γεροί.